Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που ίσως είναι και ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα μεταξύ όσων ασχολούνται λίγο περισσότερο με την ιστορία και κυρίως με τη Ρωμαϊκή και Βυζαντινή περίοδο. Νομίζω ειδικά στην Ελλάδα δεν υπάρχει συζήτηση σχετική με την ιστορία αυτής της περίοδου που να μην έχουν συγκρουστεί οι δύο πλευρές για το αν ο πασίγνωστος αυτοκράτορας Μέγας Κωνσταντίνος ήταν Άγιος ή δολοφόνος. Λοιπόν, αυτό ακριβώς θα προσπαθήσουμε να εξετάσουμε σήμερα και θα κάνουμε την προσπάθειά μας όσο πιο αντικειμενικά γίνεται, στηριζόμενοι μόνο σε στοιχεία και κυρίως σε ψυχρή λογική. Νομίζω λοιπόν ότι όλοι όσοι έχουν μια παγιωμένη άποψη για τον Κωνσταντίνο με βάση κάποια ιδεολογία ή πολύ περισσότερο κάποια θρησκεία, και εννοώ την οποιαδήποτε θρησκεία, δεν θα το πολύ ευχαριστηθούν σήμερα, οπότε θα πρέπει να προτείνω προκαταβολικά μια κάποια αυτοσυγκράτηση στα σχόλια. Να τονίσω επίσης ότι η ιστορία είναι επιστήμη και η μελέτη της πρέπει να γίνεται με επιστημονικές τεχνικές, είτε μας αρέσει το αποτέλεσμα είτε όχι. Διαφορετικά μετατρέπουμε την ιστορία σε προπαγάνδα, πράγμα που θέλω να πιστεύω ότι όσοι είμαστε σε αυτό το κανάλι αποφεύγουμε να κάνουμε. Και αφού είπαμε όλα αυτά τα απαραίτητα εισαγωγικά, πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα. Θα ξεκινήσουμε με το πιο απαραίτητο στοιχείο για την ιστορική μελέτη, δηλαδή με τις πηγές. Και εδώ συναντάμε το βασικότερο πρόβλημα. Σχετικά με τον Μέγα Κωνσταντίνο δεν έχουν σωθεί πολλά κυβερνητικά πρακτικά της εποχής του, όπως αυτοκρατορικές αποφάσεις, νόμοι, διατάγματα, επιγραφές κτλ. Για να το πω πιο σωστά, δεν έχουν σωθεί εκείνα τα κυβερνητικά πρακτικά που θα θέλαμε, ούτως ώστε να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε ή να διαψεύσουμε την πληθώρα συγγραμμάτων που έχουμε διαθέσιμα από ιστορικούς περίπου την εποχή του Κωνσταντίνου, τα οποία τον περιγράφουν με ένα εντελώς αντίθετο τρόπο. Στην ουσία δηλαδή, έχουμε διαθέσιμες μόνο μαρτυρίες συγκεκριμένων ανθρώπων, ιστορικών της εποχής σε κάποιες περιπτώσεις, που όμως είναι αντικρουόμενες. Για να απλοποιήσουμε δηλαδή αυτό το σκεπτικό, για να κρίνουμε τον Κωνσταντίνο, έχουμε ως στοιχεία κυρίως τον λόγο του ενός ιστορικού ενάντια στον λόγο του άλλου. Αυτά τα στοιχεία σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να αποτελούν αποδείξεις, εάν πρώτα δεν διασταυρωθούν με κάποιο τρόπο από τρίτες πηγές ή επιβεβαιωμένα γεγονότα. Και επειδή κάτι τέτοιο, όπως είπαμε, δεν είναι εφικτό στις πιο πολλές περιπτώσεις σχετικά με τον Κωνσταντίνο, θα πάμε ορθολογιστικά να διαχωρίσουμε την ήρα από το σιτάρι. Οι δύο πιο βασικές μαρτυρίες που έχουμε είναι από τη μία το έργο του Ευσεβίου της Καισαρίας Β. Κωνσταντίνη, δηλαδή στα ελληνικά ο βίος του Κωνσταντίνου, και από την άλλη ο Ζώσιμος που έζησε περίπου έναν αιώνα μετά με το πολύτομο έργο του Ιστορία Νέα. Ο μεν Ευσέβιος τώρα ήταν χριστιανός επίσκοπος στην Καισάρια της Παλαιστίνης, κάτι μας λέει αυτό για τις θέσεις του, και συνεχώς εκθιάζει τις ηθικές και θρησκευτικές αρετές του Κωνσταντίνου, δημιουργώντας μόνιμα μια διακρίτως θετική εικόνα του. Ο δε Ζώσιμος τώρα θεωρούνταν παγανιστής, κάτι ίσως μας λέει και αυτό για τις δικές του θέσεις, και με κάθε ευκαιρία κατακρίνει με καθόλου φιδωλό τρόπο μάλιστα οποιαδήποτε κίνηση του Κωνσταντίνου. Επομένως, αν στηριχτούμε σε οποιαδήποτε από αυτές τις μαρτυρίες, απλώς διαλέγουμε και εμείς στρατόπεδο. Ακόμα το έργο «Η καταγωγή του Κωνσταντίνου», που καταγράφεται η πλήρης κοσμική ζωή και επικεντρώνεται πιο πολύ σε στρατιωτικά και πολιτικά γεγονότα, είναι ένα έργο άγνωστου συγγραφέα και αβέβαιης εποχής, οπότε μπορούμε ως ένα βαθμό να το χρησιμοποιήσουμε μόνο για διασταύρωση των λεγόμενων των δύο παραπάνω. Υπάρχουν επίσης και άλλα συγγράμματα της εποχής από εκκλησιαστικούς όμως ιστορικούς και από τον Λακτάντιο, ο οποίος όμως ήταν και σύμβουλος του Κωνσταντίνου, οπότε η αξία τους είναι περιορισμένη. Πάμε να εξετάσουμε τώρα τα βασικά και ομολογουμένως φρικτά γεγονότα στα οποία ο Κωνσταντίνος φαίνεται να εμπλέκεται. Πρώτα ας δούμε τις φερόμενες ως δολοφονίες από τον Κωνσταντίνο του πεθερού του Μαξιμιανού και του κουνιάδου του Μαξέντιου. Σχετικά με τον Μαξιμιανό, το γεγονός είναι ότι όταν ο Κωνσταντίνος έλειπε σε κάποια εκστρατεία, ο Μαξιμιανός, πιθανόν με την ανοχή τουλάχιστον της κόρης του και συζύγου του Κωνσταντίνου, της Φαύστα, οργάνωσε συνωμοσία και κίνημα για ανατροπή του Κωνσταντίνου. Τελικά ο Κωνσταντίνος επέστρεψε, το κίνημα απέτυχε και μετά από λίγο καιρό ο Μαξιμιανός βρέθηκε κρεμασμένος, αφού ακούστηκε πως είχε επιχειρήσει να δολοφονήσει τον Κωνσταντίνο. Η επίσημη εκδοχή ήταν ότι ο Μαξιμιανός αυτοκτόνησε, αλλά και έτσι να ήταν, είναι δύσκολο να σκεφτούμε ότι το έκανε από απλές τύψεις και όχι υπό την πίεση του Κωνσταντίνου. Σχετικά με τον κουνιάδο του τώρα, τον Μαξέντιο, ο Κωνσταντίνος τον αντιμετώπισε στη μάχη της Μουλβίας Γέφυρας, όπου τελικά και επικράτησε, ενώ ο πρώτος φέρεται να πνίγει και στον Τίβερη. Αυτά τα δύο περιστατικά, αν τα δούμε υπό το πρίσμα της εποχής, δεν μπορούν να προσδώσουν κάποια ιδιαίτερη μομφή στον Κωνσταντίνο, δεδομένου ότι ήταν τόσο κοινές στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία οι αλληλοεξοντώσεις στα υψηλά αξιώματα, που αν κάποιος αυτοκράτορας δεν συμμετείχε, πιθανόν θα θεωρούταν εξαίρεση. Ένα άλλο θέμα που σχετίζεται και με τη μάχη με το Μαξέντιο είναι το γνωστό όραμα του Κωνσταντίνου με τη φράση «εν τούτο νίκα». Εδώ προκύπτουν μερικά προβλήματα. Πρώτα-πρώτα, ο Ευσέβιος περιγράφει ότι ο Κωνσταντίνος είδε στον ουρανό το σταυρό και τα γράμματα που έγραφαν «τούτο νίκα».
Το θέμα είναι ότι ο Κωνσταντίνος δεν φαίνεται να γνώριζε ελληνικά εκείνη την εποχή και θα του ήταν δύσκολο να το διαβάσει. Επιπλέον, ο Λακτάντιος, που ήταν σύμβουλός του όπως είπαμε και πιθανότατα θα είχαν συζητήσει ένα τέτοιο συνταρακτικό γεγονός, λέει ότι ο Κωνσταντίνος είδε αυτό το όραμα στον ύπνο του και ότι ήταν γραμμένο στα λατινικά ως in hoc vincas. Αυτές οι αλλοιώσεις στην περιγραφή του γεγονότος ενισχύουν ίσως το επιχείρημα ότι μάλλον και οι δύο το έγραψαν έχοντας ακούσει από στόμα σε στόμα αυτή την ιστορία και όχι έχοντας συγκεκριμένες αξιόλογες πληροφορίες. Επίσης, όπως προκύπτει, ο Κωνσταντίνος φέρεται να βαφτίστηκε χριστιανός στο τέλος της ζωής του, έχοντας μείνει τουλάχιστον τυπικά ειδωλολάτρης ως τότε. Και εδώ προκύπτει το ερώτημα. Είτε ξύπνιος είτε σε όνειρο, είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να βιώσει ένα τέτοιο θαύμα και να παραμένει ειδωλολάτρης αρκετά χρόνια ακόμα ώσπου να βαπτιστεί? Και επειδή υπάρχει ο αντίλογος πως ήταν χριστιανός από τότε, απλώς δεν είχε βαπτιστεί, πρέπει να θυμηθούμε ότι μέχρι το τέλος της ζωής του διατηρούσε τον τίτλο του ύπατου ποντίφικα. Ήταν αρχιερέας δηλαδή της αρχαίας ρωμαϊκής θρησκείας. Μπορεί λοιπόν ένας ειδωλολάτρης αρχιερέας να είναι ταυτόχρονα και χριστιανός? Ένα ακόμη θέμα που βαρύνει τον Κωνσταντίνο, ίσως το σημαντικότερο, είναι οι δολοφονίες της συζύγου του Φαύστα αλλά και του ίδιου του γιου του Κρίσπου. Εδώ να σημειωθεί ότι ο Κρίσπος ήταν γιος του Κωνσταντίνου από τον προηγούμενο γάμο του, δεν ήταν δηλαδή γιος και της Φαύστα. Αρχικά είναι διασταυρωμένο ότι ο Κρίσπος συνελήφθη, φυλακίστηκε και τελικά εκτελέστηκε λίγο αργότερα, νωρίτερα από το θάνατο της Φαύστα. Ωστόσο, δεν έχει σωθεί κάποιο έγγραφο της εποχής με τη σφραγίδα του αυτοκράτορα πατέρα του που να διατάζει την εκτέλεσή του. Αυτό όμως σημαίνει αυτομάτως ότι δεν έδωσε ο Κωνσταντίνος την εντολή? Ας δούμε τα πράγματα λίγο πιο αναλυτικά. Είναι δυνατόν να διέταξε κάποιος άλλος την εκτέλεση του γιου του αυτοκράτορα παρά τη θέλησή του και αυτός να μην αντέδρασε? Μοιάζει εξαιρετικά δύσκολο. Υπάρχει όμως και ένα αφήγημα που λέει ότι η μητριά του Κρίσπου, η Φαύστα, διέταξε την εκτέλεσή του με σκοπό να τον βγάλει από την κούρσα της διαδοχής και να προωθήσει τους δικούς της γιους. Και μάλιστα, όπως υποστηρίζουν, γι' αυτό ο Κωνσταντίνος εκτέλεσε εκείνη μόλις το έμαθε λίγο αργότερα. Είναι ένα αφήγημα που μοιάζει αρκετά αληθοφανές. Το κυριότερο όμως πρόβλημα είναι ότι ο Κρίσπος δεν εκτελέστηκε απλά. Υπέστη τη λεγόμενη καταδίκη της μνήμης, μια πρακτική που αφαιρούσε από οποιαδήποτε κυβερνητική πηγή το όνομα του εκτελεσθέντα, γκρεμίζονταν μέχρι και τα αγάλματα, με σκοπό να μην διατηρηθεί η μνήμη του στην ιστορία. Αυτό ήταν κάτι που απαιτούσε κόπο και χρόνο και με βεβαιότητα δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς την έγκριση του αυτοκράτορα. Επιπλέον, όπως είναι γνωστό, η Φαύστα δολοφονήθηκε στο λουτρό της. Ο τρόπος είναι κάτι που δεν έχει διασταυρωθεί και όχι σε επίσημη ρωμαϊκή εκτέλεση. Εάν ήταν εκείνη υπεύθυνη για τη δολοφονία του Κρίσπου, ο αυτοκράτορας, τηρώντας τους ρωμαϊκούς νόμους, θα έπρεπε ως ύψιστος δικαστής να την καταδικάσει σε θάνατο και να εκτελεστεί επισήμως, πράγμα που διασταυρωμένα δεν συνέβη. Εκείνο που πιθανότατα συνέβη με βάση τις καταγραφές είναι ότι η Φαύστα ξεγέλασε τον Κωνσταντίνο για το λόγο που είπαμε παραπάνω, λέγοντάς του ότι ο Κρίσπος αποπειράθηκε να τη βιάσει ή να της προτείνει ερωτική σχέση. Ο Κωνσταντίνος τότε οργίστηκε, φημιζόταν άλλωστε για τα έντονα ξεσπάσματά του και διέταξε τη δολοφονία του. Αργότερα, με τη βοήθεια της μητέρας του και γιαγιάς δηλαδή του Κρίσπου, της Αγίας Ελένης, πληροφορήθηκε τι συνέβη και διέταξε τη δολοφονία της Φαύστα, χωρίς όμως να γνωστοποιήσει το συμβάν για να μην φανερώσει την προηγούμενη κακή του κρίση. Εδώ να σημειωθεί ότι ο Ευσέβιος για όλα αυτά τα γεγονότα δεν έχει γράψει απολύτως τίποτα. Ο Κωνσταντίνος επίσης κατηγορείται για καταστροφή αρχαίων ιερών με σκοπό να μειώσει την επιρροή της αρχαίας θρησκείας. Η αλήθεια είναι πως δεν έχει σωθεί επίσημη απόφασή του, ωστόσο συγκεκριμένα το ιερό του Ασκληπιού στις Αιγές της Κιλικίας πράγματι καταστράφηκε από χριστιανούς την εποχή εκείνη, χωρίς επίσης να αναφέρεται κάποια ποινή από τον αυτοκράτορα για τους δράστες. Δηλαδή δεν έχουμε μεν απόφαση του Κωνσταντίνου για τις καταστροφές, αλλά ούτε και καταδίκη του για την πράξη. Όσο για το ιερό του Απόλλωνα στα δίδυμα της Μιλήτου, η γνωστή λαιλασία που υπέστη ήταν από επιδρομή των Γαλατών πριν τον Κωνσταντίνο, ενώ η λειτουργία του ιερού έπαυσε επίσημα μετέπειτα από τον Θεοδόσιο. Ο Κωνσταντίνος δεν φαίνεται να εμπλέκεται κάπου σημαντικά. Επιπλέον, ο Κωνσταντίνος κατηγορείται για διώξεις και σφαγές εναντίον εθνικών, πράγμα όμως για το οποίο επίσης δεν έχουν σωθεί στοιχεία. Έχουν διασταυρωθεί όμως ούκο λίγες εκτελέσεις ανθρώπων που κατηγορούνταν για μαγεία. Εάν λοιπόν πολλοί εθνικοί καταδικάζονταν ως μάγοι και τελικά εκτελούνταν, είναι κάτι που θα μπορούσε να ευσταθεί, όμως δεν μπορούμε να έχουμε επίσημη επιβεβαίωση.
Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Με βάση αυτά, σίγουρα μπορούμε να καταλογίσουμε στον Κωνσταντίνο αρκετές βίαιες πράξεις, που όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στην εποχή εκείνη δεν ήταν καθόλου σπάνιες και ο Κωνσταντίνος ήταν πριν απ' όλα ένας άνθρωπος της εποχής του. Σχετικά με την αγιοποίησή του τώρα, το αν πριν το θάνατό του μετανόησε, αν πήρε τελικά κάποια θεία χάρη ή οτιδήποτε τέτοιο, είναι ένα καθαρά θρησκευτικό ζήτημα, το οποίο θα πρέπει να το εξετάσουν οι αντίστοιχοι κλάδοι. Θα είχε πολύ ενδιαφέρον να μου γράψετε στα σχόλια και τη δική σας γνώμη γύρω από το θέμα, πάντα με σκοπό την ανταλλαγή απόψεων και όχι το γνωστό πατροπαράδοτο κράξιμο. Πριν κλείσουμε, να σας υπενθυμίσω ότι αν σας αρέσει η δουλειά που γίνεται σε αυτό το κανάλι, μπορείτε να ρίξετε μία ματιά στο κουτί της περιγραφής, όπου θα βρείτε πολλούς βολικούς τρόπους να μας υποστηρίξετε. Επίσης μην ξεχνάτε την ιστοσελίδα μας, όπου θα βρείτε πολλά ιστορικά θέματα να διαβάσετε και τα social media που μπορείτε να μας βρείτε για να τα λέμε πιο άμεσα που και που. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ και τα λέμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.